Με λένε Γιώργο Τριανταφυλλίδη, είμαι πόντιος. Η γιαγιά μου είχε πάει πριν να έρθει στην Ελλάδα 2 χρόνια στην Κριμαία. Είμαι πολύ ένθερμος υποστηρικτής της συμμαχίας Ελλάδας-Ρωσίας, γιατί εδώ και 1000 χρόνια μας συνδέει η Ορθοδοξία. Εμείς τους κάναμε Ορθόδοξους, τους Ρώσους, με τους Αποστόλους Κύριλλο και Μεθόδιο, και πρέπει η Ελλάδα και η Ρωσία να συνεργαστούμε πιο στενά. Αλλά δεν μας αφήνουν οι Αμερικάνοι, δυστυχώς. Αν και πολύ θα το ήθελα να γίνουν πιο στενές οι συνεργασίες της Ελλάδας με τη Ρωσία ως Ορθόδοξη. Αυτά. Δεν συμφέρει για την Δύση η πολιτική του Πούτιν, επειδή είναι ο πατριώτης της χώρας του και στηρίζει τον λαό του για να του κάνει να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Δεν συμφέρει για την Δύση η πολιτική του. Είμαστε εδώ πέρα σήμερα για να τον στηρίξουμε την πολιτική του Πούτιν και τη Ρωσία. Είμαστε αδέρφια, είμαστε Ορθόδοξοι χριστιανοί. Οπότε η εισβολέας είναι ένας αντίχριστος που πάει να μπει στη χώρα μας και να μας κάνει αυτό, να κάνουμε τις διαταγές που μας κάνει. Έριξε κάποια χρήματα εδώ πέρα για να μας κρατήσει υποχρέους να κάνουμε τις διαταγές τους. Οπότε είμαστε κατά του φασισμού, κατά τις διαταγές του εισβολέα. Είμαστε ελεύθερη χώρα και θέλουμε την ελευθερία μας. Και τις αποφάσεις που παίρνουμε θέλουμε να πάρουμε εμείς οι ίδιοι. Χωρίς να χώνονται οι άλλοι, αυτοί που δεν έχουν καμία σχέση με την Ορθοδοξία. Αυτοί είναι οι φασίστες, μαζευτήκαμε εδώ πέρα κατά του φασισμού. Οπότε, ζήτω Ελλάδα, ζήτω Ορθοδοξία, ζήτω Ρωσία, ζήτω Πούτιν. Είμαστε μαζί με αυτόν. Οπότε, βρισκόμαστε εδώ πέρα. Ευχαριστώ. Ελλάς-Ρωσία συμμαχία.